Όμορφες παρουσίες, πρωτότυπες δημιουργίες για μοναδικές εμφανίσεις, εντυπωσιακά μαγιό, δροσερά σύνολα για τη σύγχρονη γυναίκα, αλλά και βραδινά φορέματα που σίγουρα κλέβουν τις εντυπώσεις. Ανδρικά κοστούμια, αλλά και προτάσεις για καθημερινό ντύσιμο. Και φυσικά μοναδικά νηφικά φορέματα για την πιο σημαντική στιγμή. Πανδεσία χρωμάτων. Το καλοκαίρι είναι εδώ. Το fashion show που διοργάνωσε ο Εμπορικός Σύλλογος Πειραιά ανέβασε τη θερμοκρασία στο κέντρο της πόλης. Η επίδειξη μόδας με τη συμμετοχή 20 καταστημάτων της πόλης πραγματοποιήθηκε στον προαύλιο χώρο του Δημοτικού Θεάτρου Πειραιά. Το εντυπωσιακό fashion show έγινε στο πλαίσιο των συνεχών πρωτοβουλειών του Εμπορικού Συλλόγου Πειραιά για την τόνωση και την προβολή της τοπικής αγοράς. Η αγορά του Πειραιά πρέπει να παραμείνει ζωντανή και θα παραμείνει φυσικά ζωντανή, επειδή ακριβώς ο Πειραιάς εξελίσσεται σε ένα λιμάνι κόμβο και φυσικά γιατί οι καταστηματάρχες κάνουν μια εξαιρετική προσπάθεια να κρατήσουν χαμηλές τιμές με εξαιρετικά προϊόντα και διαφορετικά προϊόντα από ό,τι κυκλοφορούν συνήθως στην αγορά. Τα εμπορικά καταστήματα της πόλης παρουσίασαν τις πιο σημαντικές τάσεις του φετινού καλοκαιριού στα γυναικεία και ανδρικά ενδύματα και αξεσουάρ. Πλήθος κόσμου παρακολούθησε την εκδήλωση, θαυμάζοντας τις δημιουργίες και παίρνοντας ιδέες για τις επόμενες αγορές του. Πάντα πρέπει να προβάλλονται τα καταστήματα του Πειραιά. Υπάρχουν παντού εξαιρετικά καταστήματα και είναι μια μοναδική προσπάθεια και συγχαρητήρια στον Εμπορικό Σύλλογο. Επειδή και εγώ είμαι fashion blogger στη Λίστρια και στον έχω τελειώσει στη διακόσμηση, είναι πολύ καλό να προωθούνται τα καταστήματα ώστε να μπορούν και τα νέα παιδιά να αναγνωρίζουν τι είναι καλό και να μπορούν να βρουν δουλειά μέσα από αυτό. Πυροτεχνήματα αλλά και εντυπωσιακοί χοροί πλαισίωσαν την επιτυχημένη εκδήλωση που παρουσίασαν η Νόνη Δούνια και η Μελίνα Ρασιά. Ξεκινάει αμέσως τώρα. Η εκδήλωση ήταν υπό την αιγίδα του Δήμου Πειραιά και πραγματοποιήθηκε σε συνεργασία με την εταιρεία Avalon Web & Media. Ο Πειραιάς έχει μια καλή αγορά, πρέπει να τη διαφημίζει, πρέπει να αναλαμβάνει τέτοιες πολλές πρωτοβουλίες στη διάρκεια της χρονιάς. Και εμείς σαν Δήμος θα είμαστε κοντά στον Εμπορικό Σύλλογο και σε όποιον άλλο σύλλογο, σε πρωτοβουλίες τέτοιες να μπορέσουμε να αναπτύξουμε την αγορά μας, να δυναμώσουμε την οικονομία του Πειραιά. Είναι δύσκολη η καιρή, μπράβο σε όλους και χρειάζεται και άλλα τέτοια. Στη δύσκολη οικονομική συγκυρία, ο Εμπορικός Σύλλογος Πειραιά στέλνει μήνυμα αισιοδοξίας, καλώντας τους καταναλωτές να ενισχύσουν την αγορά της πόλης, απολαμβάνοντας ταυτόχρονα ποιότητα και χαμηλές τιμές.